Φαντάζεστε ένα φίλτρο νερού που να μας δίνει πιο υγιεινό και εξαιρετικής γεύσης νερό, που να τοποθετείται εύκολα σε όλες τις βρύσες χωρίς να τις επιβαρύνει, που να μην πιάνει χώρο και να μην δυσκολεύει το πλύσιμο των πιάτων, να κατακρατεί εάν βρεθούν στο νερό πάνω από 100 επιβλαβή στοιχεία και τα άλατα σκληρότητας. Και όλα αυτά αποδεδειγμένα και πιστοποιημένα σύμφωνα με τις προδιαγραφές του NSF και με δεκάδες άλλες πιστοποιήσεις, που να έχει βαθμολογηθεί με άριστα από το SimpLab, εκ των κορυφαίων εργαστηρίων νερού στον κόσμο, να είναι βολικό, ποιοτικό και ανθεκτικό στη χρήση του, να έχει υψηλή ταχύτητα φιλτραρίσματος και να μην φράζει ποτέ. Αυτό το φίλτρο υπάρχει. Είναι το Nano Pro. Μοντέρνο, υψηλής αισθητικής, ιδανικό για όλες τις κουζίνες. Απολαύστε νερό με υπέροχη γεύση, καθαρό και ασφαλές, χάρη στην εξαιρετική προηγμένη σουηδική τεχνολογία νανοφίλτρανσης 5 σταδίων. Για φρέσκο και υγιεινό νερό, Nano Pro. Όσοι παραγγείλουν τώρα στο 215-215-1810 το νέο φίλτρο Nano Pro, θα το αποκτήσουν μόνο με 49 € και εμείς θα του στείλουμε 3 ανταλλακτικά φυσίγγια εντελώς δωρεάν.